Μάθημα 1. Διασκέδαση στην παραλία. Είναι το νερό αρκετά ζεστό για κολύμπι. Πολλά παιδιά μαθαίνουν να κολυμπούν στην παραλία και απολαμβάνουν το παιχνίδι στο νερό. Ναι, είναι σωστό. Βλέποντας τα παιδιά να πιτσιλίζουν τριγύρω μου, φέρνουν τόσες πολλές χαρούμενες αναμνήσεις από την παιδική μου ηλικία. Ξέρω τι εννοείς. Η παραλία είναι ένα υπέροχο μέρος για οικογένειες για να δημιουργήσουν μαζί μακροχρόνιες αναμνήσεις. Ακριβώς. Το να μαθαίνει να κολυμπά στον ωκεανό είναι μια τόσο σημαντική δεξιότητα και είναι υπέροχο που τα παιδιά έχουν αυτή την ευκαιρία εδώ. Στα σίγουρα. Επιπλέον, το παιχνίδι στα κύματα μπορεί να είναι τόσο διασκεδαστικό. Είναι σαν την παιδική χαρά της φύσης. Απολύτως. Ενθαρρύνει τα παιδιά να είναι δραστήρια και περιπετειώδη, κάτι που είναι φανταστικό για την ανάπτυξή τους. Και ας μην ξεχνάμε πόσο αναζωογονητικό είναι να βουτάς στο δροσερό νερό μια ζεστή μέρα. Ναι. Είναι ο τέλειος τρόπος για να νικήσετε τη ζέστη απολαμβάνοντας την ομορφιά της φύσης. Οριστικά. Η παραλία είναι πραγματικά ένα μαγικό μέρος τόσο για χαλάρωση όσο και για διασκέδαση. Μάθημα 2. Κυνήγι διαμερισμάτων. Τι είδους διαμέρισμα ψάχνετε? Ελπίζω να βρω ένα υπνοδωμάτιο που να αισθάνεται άνετο και φιλόξενο. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τα διαμερίσματα ενός υπνοδωματίου μπορούν να είναι ιδανικά για τη δημιουργία ενός προσωπικού χώρου, ενώ εξακολουθούν να είναι διαχειρίσιμα. Ακριβώς. Θέλω ένα μέρος όπου μπορώ να νιώθω άνετα και σαν στο σπίτι μου, ειδικά μετά από μια κουραστική μέρα. Ναι, και το να έχετε ένα άνετο περιβάλλον μπορεί πραγματικά να βελτιώσει τη συνολική σας ευεξία. Τι ανέσεις ελπίζετε? Θα μου άρεσε μια μονάδα με καλό φυσικό φως και ίσως ακόμη και ένα μικρό μπαλκόνι για λίγο καθαρό αέρα. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ένα μπαλκόνι μπορεί να είναι ένα εξαιρετικό μέρος για πρωινό καφέ ή βραδινή χαλάρωση. Απολύτως. Πιστεύω επίσης ότι το να έχεις ένα κοντινό παντοπολείο θα ήταν βολικό για τις καθημερινές ανάγκες. Οριστικά. Το να είσαι κοντά σε ανέσεις μπορεί να κάνει τη ζωή πολύ πιο εύκολη και πιο ευχάριστη. Συμφωνώ. Είμαι ενθουσιασμένος που ξεκινώ αυτή την αναζήτηση και βρίσκω ένα μέρος που πραγματικά νιώθω σαν το σπίτι μου. Μάθημα 3. Παιδικές αναμνήσεις. Όταν ήμουν παιδί, μου έβαλε ένα ραβδί στη γλώσσα και έριξε το φως του στο στόμα μου. Φαινόταν αρκετά σοβαρός ενώ το έκανε. Ακούγεται σαν αρκετή εμπειρία. Αυτό έγινε κατά τη διάρκεια μιας επίσκεψης στο γιατρό. Ναι, ήταν. Θυμάμαι ότι ένιωθα νευρικός, αλλά ήταν απλώς ένας έλεγχος ρουτίνας για τα δόντια μου. Μπορώ να φανταστώ. Αυτές οι στιγμές μπορεί να είναι εκφοβιστικές για τα παιδιά, αλλά είναι σημαντικές για την υγεία μας. Ακριβώς. Νομίζω ότι αυτές οι πρώτες εμπειρίες με βοήθησαν να καταλάβω τη σημασία της οδοντιατρικής φροντίδας. Ναι. Είναι σημαντικό να ενσταλλάξετε καλές συνήθειες από νεαρή ηλικία, ακόμα και αν οι επισκέψεις μπορεί να είναι λίγο τρομακτικές. Απολύτως. Τώρα, εκτιμώ αυτές τις εξετάσεις και τη σημασία της φροντίδας των δοντιών μου. Αυτή είναι μια υπέροχη προοπτική. Είναι αστείο πως οι παιδικοί φόβοι μπορούν να μετατραπούν σε πολύτιμα μαθήματα καθώς μεγαλώνουμε. Οριστικά. Αυτές οι αναμνήσεις διαμορφώνουν ποιοι είμαστε και πώς προσεγγίζουμε την υγεία ως ενήλικες. Μάθημα 4. Ανάπτυξη εφαρμογών για κινητά. Θα θέλαμε να συνδημιουργήσουμε μια νέα εφαρμογή για κινητά για την αγορά στόχο μας, καθώς είναι μια συναρπαστική ευκαιρία για εμάς. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Η συνεργασία σε μια εφαρμογή μπορεί πραγματικά να προσελκύσει το κοινό μας και να του προσφέρει χρήσιμα εργαλεία. Απολύτως. Είναι σημαντικό να κατανοήσουμε τις ανάγκες και τις προτιμήσεις των χρηστών μας για να δημιουργήσουμε κάτι πολύτιμο.
Ακριβώς. Η διεξαγωγή ερευνών ή ομάδων εστίασης θα μπορούσε να μας βοηθήσει να συγκεντρώσουμε πληροφορίες πριν ξεκινήσουμε τη διαδικασία ανάπτυξης. Φοβερή ιδέα. Τα σχόλια από δυνητικούς χρήστες θα μας καθοδηγήσουν στο σχεδιασμό λειτουργιών που συνάδουν με αυτούς. Ναι, και θα διασφαλίσει επίσης ότι ανταποκρινόμαστε στις προσδοκίες τους από την αρχή. Ποια χαρακτηριστικά πιστεύετε ότι πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα? Πιστεύω ότι η φιλική προς τον χρήστη πλοήγηση και τα διαδραστικά στοιχεία πρέπει να αποτελούν κορυφαίες προτεραιότητες για να βελτιώσουν την εμπειρία τους. Οριστικά. Μια απρόσκοπτη εμπειρία μπορεί να κάνει τη διαφορά στη διατήρηση και την ικανοποίηση των χρηστών. Είμαι ενθουσιασμένος για τον πιθανό αντίκτυπο που θα μπορούσε να έχει αυτή η εφαρμογή στην κοινότητά μας και πώς θα μπορούσε να αναδείξει την επωνυμία μας. Μάθημα 5. Η αφήγηση της ελευθερίας. Είναι συναρπαστικό να σκέφτεσαι την ελευθερία που έχει γίνει. Η ιστορία της δεν είναι ένα άνυδρο χρονικό σκοτεινών γεγονότων από τις κονισμένες βιβλιοθήκες της ιστορίας. Απολύτως. Το ταξίδι της είναι ζωντανό και γεμάτο ζωή, αντανακλώντας τους αγώνες και τους θριάμβους που διαμόρφωσαν την ταυτότητά της. Ακριβώς. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις πως οι εμπειρίες της αντιχούν σε τόσους πολλούς ανθρώπους, κάνοντας την ιστορία να νιώθει σχετική και ζωντανή. Ναι, η αφήγηση της μιλάει στην καρδιά, υπενθυμίζοντάς μας ότι η ιστορία δεν αφορά μόνο ημερομηνίες και γεγονότα, αλλά πραγματικές ανθρώπινες εμπειρίες. Πράγματι. Όταν ασχολούμαστε με ιστορίες σαν τη δική της, μπορούμε να συνδεθούμε με το παρελθόν με ουσιαστικό τρόπο, κατανοώντας τα μαθήματα που προσφέρει. Είναι τόσο αλήθεια. Μας ενθαρρύνει να αναλογιστούμε τα δικά μας ταξίδια και τις ελευθερίες που μερικές φορές θεωρούμε δεδομένες. Ναι. Μοιράζοντας την ιστορία της, όχι μόνο τιμούμε την κληρονομιά της, αλλά και εμπνέουμε τις μελλοντικές γενιές να συνεχίσουν τον αγώνα για ελευθερία. Απολύτως. Είναι μια ισχυρή υπενθύμηση της σημασίας της αφήγησης για τη διατήρηση της ιστορίας και του πολιτισμού μας. Πιστεύω ότι μέσα από τις ιστορίες, μπορούμε να βρούμε κοινό έδαφος και να καλλιεργήσουμε την ενσυναίσθηση μεταξύ των διαφορετικών κοινοτήτων. Μάθημα 6. Μαγειρεύουμε μαζί. Σίγουρα, θα μπορούσατε να μου κόψετε τα κρεμμύδια. Έχω στο μυαλό μου μια συνταγή που θα είναι νόστιμη μαζί τους. Φυσικά. Θα ξεκινήσω αμέσως με αυτό. Τα φρέσκα κρεμμύδια πάντα προσθέτουν τόσο υπέροχη γεύση στα πιάτα. Το κάνουν πραγματικά. Λατρεύω το πως μπορούν να μεταμορφώσουν ένα γεύμα, κάνοντας το πολύ πιο αρωματικό και ορεκτικό. Απολύτως. Επιπλέον, το μαγείρεμα μαζί είναι πάντα διασκεδαστικό. Κάνει τη διαδικασία να μοιάζει περισσότερο σαν μια κοινή εμπειρία. Ναι. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος να δεθείτε ενώ κάνετε κάτι παραγωγικό. Τι σκοπεύετε να φτιάξετε? Σκεφτόμουν μια χορταστική σούπα λαχανικών. Είναι τέλειο για αυτόν τον ψυχρό καιρό. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ανυπομονώ να απολαύσουμε μαζί ένα ζεστό μπολ με σούπα. Κι εγώ. Το μαγείρεμα δεν είναι μόνο το φαγητό. Έχει να κάνει με τη δημιουργία αναμνήσεων στην κουζίνα. Ακριβώς. Μου αρέσει το πως τα γεύματα που παρασκευάζονται με προσοχή μπορούν να φέρουν τους ανθρώπους πιο κοντά. Μάθημα 7. Δεξιότητες επιβίωσης. Επέζησαν κυνηγώντας και μαζεύοντας σε όλη την Ήπειρο, ακόμη και στις έρημες περιοχές όπου η επιβίωση είναι πρόκληση. Αυτό είναι απίστευτο. Υπογραμμίζει την ανθεκτικότητα και την προσαρμοστικότητα αυτών των κοινοτήτων σε όλη την ιστορία. Απολύτως. Έπρεπε να βασιστούν στις γνώσεις τους για τη γη και στις δεξιότητές τους για να βρουν τροφή και καταφύγιο. Ναι. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε πόσο διαφορετική ήταν η ζωή τους σε σύγκριση με τη δική μας σήμερα.
Στα σίγουρα. Με κάνει να εκτιμώ τις ανέσεις που έχουμε, ενώ παράλληλα σεβόμαστε την επινοητικότητά τους. Ακριβώς. Οι ιστορίες τους μας υπενθυμίζουν τη σημασία της κατανόησης του περιβάλλοντος μας και της σύνδεσης με τη φύση. Οριστικά. Αυτές οι δεξιότητες επιβίωσης είναι διαχρονικές και μπορούν ακόμα να είναι σχετικές σήμερα, ειδικά σε υπαίθριες περιπέτειες. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό για εμάς να μάθουμε από το παρελθόν και να εφαρμόσουμε αυτά τα μαθήματα στη σύγχρονη ζωή μας. Καλά τα είπες. Μπορούμε να αντλήσουμε έμπνευση από την ανθεκτικότητά τους και να μάθουμε να εκτιμούμε περισσότερο τους πόρους μας. Μάθημα 8. Ταξιδιωτικά σχέδια. Οριστικά. Έψαχνα για προσιτές πτήσεις και καταλύματα για το επερχόμενο ταξίδι μας. Αυτό είναι υπέροχο. Η έβρεση καλών προσφορών μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά στο ταξιδιωτικό μας προϋπολογισμό. Ακριβώς. Θέλω να βεβαιωθώ ότι μας περισσεύουν αρκετά για δραστηριότητες και εμπειρίες μόλις φτάσουμε. Στα σίγουρα. Έχει να κάνει με την εξισορρόπηση του κόστους, ενώ παράλληλα απολαμβάνεις όλα όσα έχει να προσφέρει ο προορισμός. Συμφωνώ απόλυτα. Έχετε βρει κάποια πολλά υποσχόμενες επιλογές μέχρι στιγμής? Ναι, βρήκα μερικές πτήσεις σε προσιτές τιμές και ένα υπέροχο μικρό ξενοδοχείο που έχει καλές κριτικές και βρίσκεται σε κεντρική τοποθεσία. Αυτό ακούγεται τέλειο. Το να βρίσκεστε σε κεντρική τοποθεσία θα κάνει την εξερεύνηση πολύ πιο εύκολη. Απολύτως. Επιπλέον, μας δίνει την ευκαιρία να βυθιστούμε στην τοπική κουλτούρα. Ακριβώς. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω ότι οι περιπέτειες μας περιμένουν σε αυτό το ταξίδι. Μάθημα 9. Να θυμόμαστε τους ήρωες. Ήταν στρατηγός και μιλούσε απαλά και ευλαβικά όταν περιέγραφε το θάνατο ενός μεγάλου ήρωα. Μου έβγαζε πάντα μια χορδή. Αυτός είναι ένας συγκλονιστικός τρόπος για να τιμήσετε τη μνήμη κάποιου. Δείχνει βαθύ σεβασμό για τις θυσίες και τις συνεισφορές τους. Απολύτως. Αυτές οι στιγμές μας θυμίζουν τη σημασία της αναγνώρισης των ηρώων στη ζωή μας, τόσο στο παρελθόν όσο και στο παρόν. Ναι. Είναι σημαντικό να γιορτάζουμε τις κληρονομίες τους, καθώς μας εμπνέουν να αγωνιζόμαστε για μεγαλείο στη ζωή μας. Ακριβώς. Οι ιστορίες τους είναι συχνά γεμάτες γενναιότητα και ανθεκτικότητα, που μπορούν να μας παρακινήσουν σε δύσκολες στιγμές. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ο προβληματισμός για τις πράξεις τους μας βοηθά να εκτιμήσουμε τις αξίες του θάρρους και της θυσίας. Πράγματι. Είναι μια υπενθύμηση ότι κάθε γενιά έχει ήρωες που διαμορφώνουν την πορεία της ιστορίας. Ναι. Πρέπει πάντα να προσπαθούμε να μαθαίνουμε από τις εμπειρίες τους και να τιμούμε τις αναμνήσεις τους μέσω των πράξεών μας. Καλά τα είπες. Ας συνεχίσουμε τα μαθήματά τους και ας εμπνεύσουμε και άλλους να κάνουν το ίδιο. Μάθημα 10. Οφέλη κυπουρικής. Είναι πραγματικά. Επιπλέον, η κυπουρική είναι επίσης μια μεγάλη ανακούφιση από το άγχος. Υπάρχει κάτι θεραπευτικό στο σκάψιμο στο χώμα. Απολύτως. Το να βρίσκεσαι στη φύση βοηθά πραγματικά να καθαρίσει το μυαλό και να αναζωογονήσει το πνεύμα. Ναι. Παρακολουθώντας τα φυτά να αναπτύσσονται και να κμάζουν δίνει μια αίσθηση ολοκλήρωσης και σύνδεσης με τη ζωή. Ακριβώς. Είναι ανταποδοτικό να τρέφεις κάτι και να βλέπεις τους καρπούς του κόπου σου, κυριολεκτικά και μεταφορικά. Στα σίγουρα. Η κυπουρική μας ενθαρρύνει επίσης να επιβραδύνουμε και να εκτιμούμε τα απλά πράγματα στη ζωή. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Είναι ένας υπέροχος τρόπος για να αποσυνδεθείτε από τη τεχνολογία και να επανασυνδεθείτε με τη φύση. Οριστικά. Επιπλέον,
Η καλλιέργεια των δικών σας λαχανικών μπορεί επίσης να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να τρώτε πιο υγιεινά. Ναι. Τα φρέσκα προϊόντα από τον κήπο έχουν πολύ καλύτερη γεύση από τα αγορασμένα στο κατάστημα. Ακριβώς. Είναι ένα χορταστικό χόμπι που ωφελεί τόσο τη ψυχική μας υγεία όσο και τη διατροφή μας. Μάθημα 11. Jazz Legacy. Και η Billie Holiday δεν είναι πλέον ζωντανή. Ωστόσο, πολλοί σπουδαίοι μουσικοί της jazz εξακολουθούν να ασκούν επιρροή σήμερα. Αυτό είναι αλήθεια. Η κληρονομιά της συνεχίζει να εμπνέει νέες γενιές καλλιτεχνών στο είδος της jazz. Απολύτως. Το συναίσθημα και το βάθος που έφερε στη μουσική της έθεσαν ένα πρότυπο που πολλοί ακόμα προσπαθούν να επιτύχουν. Ναι. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως εξελίσσεται η jazz ενώ εξακολουθεί να τιμάει τις ρίζες που έχουν δημιουργηθεί από θρύλους σαν αυτήν. Ακριβώς. Οι σημερινοί μουσικοί συνδυάζουν την παραδοσιακή jazz με σύγχρονες επιρροές, δημιουργώντας κάτι φρέσκο και συναρπαστικό. Είναι ένα όμορφο fusion. Η jazz έχει αυτή την απίστευτη ικανότητα να προσαρμόζεται διατηρώντας παράλληλα τη βασική της ουσία. Στα σίγουρα. Η αυτοσχεδιαστική φύση της jazz την κρατά δυναμική και ελκυστική τόσο για τους μουσικούς όσο και για τους ακροατές. Απολύτως. Μου αρέσει να ανακαλύπτω νέους καλλιτέχνες και να ακούω πως ερμηνεύουν την παράδοση της jazz. Και εγώ. Είναι μια υπενθύμηση ότι η μουσική είναι μια ζωντανή μορφή τέχνης που συνεχίζει να αναπτύσσεται και να έχει απήχηση στους ανθρώπους σε όλο τον κόσμο. Μάθημα 12. Μια εμπειρία ξενοδοχείου. Ο Ρόμπινσον αναγκάστηκε να μείνει σε ένα ξενοδοχείο με χρώμα μόνο και πίστευαν ότι εκεί θα υπήρχε μεγαλύτερη πιθανότητα ασφάλειας. Αυτή είναι μια θλιβερή πραγματικότητα. Αναδεικνύει τους αγώνες που αντιμετώπισαν πολλοί εκείνη την περίοδο, αναζητώντας βασικά δικαιώματα και αξιοπρέπεια. Απολύτως. Ένα ξενοδοχείο πρέπει να είναι ένας χώρος άνεσης, όχι μια υπενθύμηση διαχωρισμού και ανισότητας. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε αυτά τα ιστορικά συμφραζόμενα για να κατανοήσουμε πόσο μακριά έχουμε φτάσει, αλλά πόση δουλειά απομένει. Ναι. Ιστορίες όπως αυτή του Ρόμπινσον μας θυμίζουν την ανθεκτικότητα που επέδειξαν οι άνθρωποι μπροστά στις αντιξοότητες. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να τιμάμε αυτές τις εμπειρίες και να μαθαίνουμε από αυτές για να αποτρέψουμε την επανάληψη της ιστορίας. Στα σίγουρα. Μοιράζοντας αυτές τις αφηγήσεις, μπορούμε να καλλιεργήσουμε την ενσυναίσθηση και την ευαισθητοποίηση στις μελλοντικές γενιές. Απολύτως. Είναι μια ισχυρή υπενθύμηση της σημασίας της ισότητας και της δικαιοσύνης για όλα τα άτομα. Καλά τα είπες. Συζητήσεις όπως αυτή μπορούν να βοηθήσουν να εμπνεύσουν την αλλαγή και να προωθήσουν την κατανόηση μεταξύ διαφορετικών κοινοτήτων. Μάθημα 13. Συμβουλές για αγορές. Ας δούμε τι μου τραβάει το μάτι σήμερα στο κατάστημα. Θυμηθείτε να λάβετε υπόψη το σχεδιασμό και τη λειτουργικότητα των αντικειμένων που χρειαζόμαστε. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Είναι σημαντικό να βρίσκετε πράγματα που όχι μόνο φαίνονται καλά, αλλά εξυπηρετούν καλά το σκοπό τους. Απολύτως. Ένα καλοσχεδιασμένο αντικείμενο μπορεί πραγματικά να βελτιώσει την εμπειρία μας, είτε πρόκειται για ρούχα είτε για διακόσμηση σπιτιού. Ακριβώς. Προσπαθώ πάντα να επιλέγω αντικείμενα που είναι και κόμψα και πρακτικά, ειδικά για καθημερινή χρήση. Ναι. Είναι σαν να βρίσκεις την τέλεια ισορροπία μεταξύ αισθητικής και χρησιμότητας. Τι ελπίζετε να βρείτε σήμερα? Αναζητώ μερικά νέα γκάτζετ κουζίνας που μπορούν να κάνουν το μαγείρεμα πιο εύκολο και πιο ευχάριστο. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Ένα καλό γκάτζετ μπορεί πραγματικά να εξορθολογήσει τη διαδικασία μαγειρέματος και να πυροδοτήσει τη δημιουργικότητα στην κουζίνα. Οριστικά.
Ας προσέχουμε οτιδήποτε καινοτόμο τραβά την προσοχή μας. Στα σίγουρα. Μου αρέσει να ανακαλύπτω νέα εργαλεία που μπορούν να κάνουν τις μαγειρικές μας περιπέτειες ακόμα πιο συναρπαστικές. Μάθημα 14. Κατανόηση των εμβολίων. Ένα εμβόλιο μπορεί να αποτρέψει την ασθένεια με την ένεση στο άτομο με κάποια εξασθενημένα μικρόβια που προκαλούν την ασθένεια. Αυτό είναι σωστό. Είναι συναρπαστικό πως λειτουργούν τα εμβόλια εκπαιδεύοντας το ανοσοποιητικό μας σύστημα να αναγνωρίζει και να καταπολεμά τις λοιμώξεις. Ακριβώς. Η επιστήμη πίσω από αυτό είναι αξιοσημείωτη και έχει σώσει αμέτρητες ζωές όλα αυτά τα χρόνια. Ναι. Ο εμβολιασμός έχει διαδραματίσει καθοριστικό ρόλο στον έλεγχο των εστιών και στην προστασία της δημόσιας υγείας. Είναι εκπληκτικό να σκεφτόμαστε πως μια απλή λήψη μπορεί να προσφέρει τόσο ισχυρή προστασία σε άτομα και κοινότητες. Απολύτως. Η εκπαίδευση σχετικά με τα εμβόλια είναι απαραίτητη για την κατάρριψη μύθων και την ενθάρρυνση των ανθρώπων να εμβολιαστούν. Ναι. Η κατανόηση των ωφελών μπορεί να βοηθήσει στην αύξηση των ποσοστών εμβολιασμού και στη βελτίωση των συνολικών αποτελεσμάτων υγείας. Οριστικά. Είναι μια συλλογική προσπάθεια για να διασφαλίσουμε ότι όλοι παραμένουμε ασφαλείς και υγιείς στις κοινότητές μας. Καλά τα είπες. Η προώθηση της ευαισθητοποίησης και της πρόσβασης στα εμβόλια είναι ζωτικής σημασίας για την οικοδόμηση ενός πιο υγιούς μέλλοντος. Μάθημα 15. Χόμπι και ενδιαφέροντα. Ναι, λατρεύω τη ζωγραφική και το πλέξιμο στον ελεύθερο χρόνο μου. Εσύ τι λες? Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μου αρέσει η φωτογραφία και η εξερεύνηση νέων τόπων, απαθανατίζοντας στιγμές καθώς πηγαίνω. Η φωτογραφία είναι ένας τόσο όμορφος τρόπος έκφρασης της δημιουργικότητας. Έχετε κάποιο αγαπημένο θέμα που σας αρέσει να φωτογραφίζετε? Μου αρέσει να αποτυπώνω τοπία, ειδικά κατά την Ανατολή και τη Δύση του ηλίου, όταν τα χρώματα είναι τόσο ζωντανά. Εκείνες οι εποχές είναι μαγικές. Μπορώ να φανταστώ πόσο ανταποδοτικό πρέπει να είναι να παγώνεις αυτές τις στιγμές στο χρόνο. Απολύτως. Κάθε φωτογραφία λέει μια ιστορία και φέρνει αναμνήσεις από τις εμπειρίες που είχα κατά τη λήψη τους. Αυτό μου αρέσει στην τέχνη, είτε είναι ζωγραφική είτε φωτογραφία, μας επιτρέπει να μοιραζόμαστε τις απόψεις μας. Ακριβώς. Είναι ένας τρόπος να συνδεθείτε με άλλους και να εκφράσετε συναισθήματα που μερικές φορές οι λέξεις δεν μπορούν να συλλάβουν. Καλά τα είπες. Νομίζω ότι πρέπει να σχεδιάσουμε μια δημιουργική μέρα μαζί, συνδυάζοντας τα χόμπι μας για νέες εμπνεύσεις. Μάθημα 16. Ανάγκες επαντοπολία. Και λίγο ψωμί. Εσύ τι λες? Χρειάζομαι φρούτα, τυρί, γιαούρτι και μερικά σνακ για την εβδομάδα. Αυτό ακούγεται σαν μια συμπαγής λίστα. Τα φρέσκα φρούτα είναι απαραίτητα για ένα υγιεινό σνακ. Τι σκοπεύεις να πάρεις? Σκέφτομαι μήλα, μπανάνες και ίσως μερικά μούρα για ποικιλία. Είναι ιδανικά για πρωινό ή ένα γρήγορο σνακ. Υπέροχες επιλογές. Μου αρέσει να προσθέτω μούρα στο γιαούρτι. Κάνει μια νόστιμη και θρεπτική απόλαυση. Ναι. Και το τυρί συνδυάζεται καλά με τα φρούτα, καθιστώντας το έναν τέλειο συνδυασμό για ένα ελαφρύ γεύμα ή σνακ. Απολύτως. Μου αρέσει επίσης να έχω μερικούς ξηρούς καρπούς σε ετοιμότητα για μια επιπλέον όθηση ενέργειας όλη την ημέρα. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Η ξηρή καρπή είναι τόσο ευέλικτη και γεμάτη με θρεπτικά συστατικά. Θα έχουμε μια ολοκληρωμένη επιλογή. Οριστικά. Ας φροντίσουμε να πάρουμε όλα όσα χρειαζόμαστε για να διατηρήσουμε τα γεύματά μας ενδιαφέροντα και υγιεινά αυτή την εβδομάδα. Σύμφωνος. Μια καλή ποικιλία μας δίνει κίνητρο να μαγειρεύουμε και να απολαμβάνουμε τα γεύματά μας.
Μάθημα 17. Χάος και τάξη. Η δύναμη είναι απαραίτητη για να συγκρατηθεί το χάος που συχνά φέρνουν στην κοινωνία η αδικία και το παράλογο. Αυτή είναι μια βαθιά δήλωση. Υπογραμμίζει τη συνεχιζόμενη πάλι μεταξύ της διατήρησης της τάξης και της αντιμετώπισης των ανισοτήτων. Ακριβώς. Μερικές φορές, απαιτείται συλλογική δράση και ισχυρή ηγεσία για την προώθηση μιας δίκαιης και δίκαιης κοινωνίας. Ναι. Είναι σημαντικό να αντισταθούμε ενάντια στην αδικία, αλλά πρέπει επίσης να την προσεγγίσουμε με σοφία και στρατηγική. Απολύτως. Η εξισορρόπηση της δύναμης με τη συμπόνια μπορεί να δημιουργήσει διαρκή αλλαγή και να εμπνεύσει ελπίδα. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Είναι μια επενθύμηση ότι ενώ πρέπει να πολεμήσουμε ενάντια στο χάος, θα πρέπει επίσης να προωθήσουμε την κατανόηση και τον διάλογο. Στα σίγουρα. Η συμμετοχή σε συζητήσεις για αυτά τα ζητήματα μπορεί να γεφυρώσει τα κενά και να ενισχύσει την ενότητα. Ακριβώς. Μαζί, μπορούμε να εργαστούμε για ένα πιο δίκαιο μέλλον όπου η φωνή όλων ακούγεται και εκτιμάται. Καλά τα είπες. Είναι ευθύνη μας να συμβάλλουμε σε αυτή την αλλαγή και να υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον στη διαδικασία. Μάθημα 18. Κάνοντας τη διαφορά. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Μαζί μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά, ειδικά όταν συνδυάζουμε τις προσπάθειες και τους πόρους μας. Απολύτως. Η συλλογική δράση ενισχύει τις φωνές μας και αυξάνει τον αντίκτυπό μας στα θέματα που μας ενδιαφέρουν. Ναι. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπεις πως οι κοινότητες μπορούν να ενωθούν για να δημιουργήσουν θετικές αλλαγές και να υποστηρίξουν η μία την άλλη. Οριστικά. Είτε είναι μέσω του εθελοντισμού, είτε μέσω της υπεράσπισης, είτε απλώς με τη διάδοση της ευαισθητοποίησης, κάθε λίγο μετράει. Ακριβώς. Κάθε δράση, όσο μικρή κι αν είναι, συμβάλλει σε ένα μεγαλύτερο κίνημα προόδου. Λατρεύω αυτή την προοπτική. Είναι ενθαρρυντικό να γνωρίζουμε ότι όλοι μπορούμε να παίξουμε ρόλο στη διαμόρφωση ενός καλύτερου μέλλοντος. Ναι. Και η έβρεση ομοειδεατών ατόμων για συνεργασία μπορεί να κάνει το ταξίδι ακόμα πιο ικανοποιητικό. Απολύτως. Μαζί, μπορούμε να ξεπεράσουμε τις προκλήσεις και να εμπνεύσουμε άλλους να συμμετάσχουν στο σκοπό. Καλά τα είπες. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον και να αγωνιζόμαστε για θετικές αλλαγές στις κοινότητές μας. Μάθημα 19. Μαγειρεύουμε μαζί. Αυτό είναι έξυπνο. Λοιπόν, ξεκινάτε τη διαδικασία μαγειρέματος τώρα. Ναι, ανυπομονώ να ξεκινήσω. Το μαγείρεμα μαζί μπορεί να είναι μια τόσο διασκεδαστική και συναρπαστική εμπειρία. Απολύτως. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος να δεθούμε και να μοιραστούμε τις μαγειρικές μας δεξιότητες δημιουργώντας κάτι νόστιμο. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Επιπλέον, είναι πάντα ωραίο να απολαμβάνουμε ένα γεύμα που έχουμε ετοιμάσει μόνοι μας. Ακριβώς. Έχετε στο μυαλό σας κάποια συγκεκριμένη συνταγή για τη σημερινή συνεδρία μαγειρικής? Σκεφτόμουν να φτιάξω ένα πιάτο ζυμαρικών με φρέσκα λαχανικά και μια ελαφριά σάλτσα. Θα είναι υγιεινό και νόστιμο. Αυτό ακούγεται τέλειο. Λατρεύω το πως τα ζυμαρικά μπορούν να είναι τόσο ευέλικτα και να προσαρμόζονται εύκολα σε διαφορετικές γεύσεις. Ναι. Και το καλύτερο είναι ότι μπορούμε να το προσαρμόσουμε με βάση τα συστατικά που έχουμε στη διάθεσή μας. Είμαι ενθουσιασμένος να δω πώς θα βγει. Το μαγείρεμα μπορεί να είναι μια τόσο δημιουργική διαδικασία και ανυπομονώ να απολαύσω τα αποτελέσματα. Μάθημα 20. Κλιματικές προκλήσεις. Στην Κοιλάδα, η μέση βροχόπτωση είναι μόνο μερικές ίντσες το χρόνο. Είναι επίσης ένα από τα πιο ζεστά μέρη της περιοχής.
Αυτό είναι αρκετά δύσκολο για όποιον ζει εκεί. Πρέπει να κάνει τη γεωργία και τη διατήρηση των καλλιεργειών απίστευτα δύσκολη. Ακριβώς. Η έλλειψη νερού μπορεί να επηρεάσει σοβαρά τη γεωργία και τα μέσα διαβίωσης, οδηγώντας σε έλλειψη τροφίμων. Ναι, και είναι μια έντονη υπενθύμηση της σημασίας των βιώσιμων πρακτικών για την αποτελεσματική διαχείριση των υδάτινων πόρων. Απολύτως. Οι κοινότητες σε τέτοιες περιοχές πρέπει να καινοτομήσουν και να προσαρμοστούν για να επιβιώσουν σε σκληρές συνθήκες. Είναι συναρπαστικό πως μερικοί άνθρωποι αναπτύσσουν τεχνικές για να εξοικονομήσουν νερό και να μεγιστοποιήσουν τα λίγα που λαμβάνουν. Οριστικά. Αυτές οι προσαρμογές είναι απαραίτητες για την ανθεκτικότητα απέναντι στις κλιματικές προκλήσεις. Είναι μια υπενθύμηση ότι όλοι έχουμε να παίξουμε ένα ρόλο στην αντιμετώπιση κλιματικών ζητημάτων και στην υποστήριξη των πληττόμενων κοινοτήτων. Καλά τα είπες. Μαζί, μπορούμε να προωθήσουμε την ευαισθητοποίηση και να υποστηρίξουμε βιώσιμες λύσεις για την προστασία του πλανήτη μας. Μάθημα 21. Εξερεύνηση του Παρισιού. Οριστικά. Στη Γαλλία, πρέπει να επισκεφθείτε το Παρίσι και να εξερευνήσετε το Μουσείο του Λούβρου. Είναι ένας θησαυρός τέχνης και ιστορίας. Απολύτως. Το Λούβρο είναι εμβληματικό και ανυπομονώ να δω τα αριστουργήματα που φιλοξενεί, όπως η Μόνα Λίζα. Ναι. Η εμπειρία του να περπατάς μέσα από αυτές τις αρχαίες αίθουσες είναι σαν να κάνεις ένα βήμα πίσω στο χρόνο. Στα σίγουρα. Είμαι επίσης ενθουσιασμένος που ανακαλύπτω τα λιγότερο γνωστά έργα και την όμορφη αρχιτεκτονική του ίδιου του μουσείου. Ακριβώς. Κάθε γωνιά του Λούβρου έχει τη δική της ιστορία και είναι ένας πολύ καλός τρόπος να βυθιστούμε στον πολιτισμό. Και μετά το μουσείο, μπορούμε να περπατήσουμε κατά μήκος του ποταμού Σικουάνα και να απολαύσουμε την παριζιάνικη ατμόσφαιρα. Αυτό ακούγεται τέλειο. Η γοητεία του Παρισιού είναι απαράμιλη, ειδικά όταν περιτριγυρίζεσαι από τέτοια ομορφιά. Ναι. Ανυπομονώ να απολαύσω μερικά νόστιμα γαλλικά αρτοσκευάσματα όσο εξερευνούμε. Κι εγώ. Θα είναι μια ξέχαστη περιπέτεια γεμάτη με τέχνη, ιστορία και γαστρονομικές απολαύσεις. Μάθημα 22. Επιλογές καφέ. Μπορείτε να επιλέξετε ανάμεσα σε γαλλική πρέσα, καφετιέρα από Eurovery Drip Coffee. Κάθε μέθοδος προσφέρει ένα μοναδικό προφίλ γεύσης. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Λατρεύω το πως κάθε τεχνική παρασκευής μπορεί να αλλάξει εντελώς τη γεύση και το άρωμα του καφέ. Ακριβώς. Ο γαλλικός τύπος είναι γνωστός για την πλούσια, μεστή γεύση του, την οποία εκτιμούν πολλοί λάτρεις του καφέ. Ναι, και η μέθοδος Pio Eurover επιτρέπει περισσότερο έλεγχο στη διαδικασία παρασκευής, η οποία μπορεί να τονίσει συγκεκριμένες νότες στον καφέ. Δικαίωμα. Είναι σχεδόν σαν μια μορφή τέχνης, όπου ο μπερίστα μπορεί να επιδείξει τις δεξιότητές του στο να φτιάξει το τέλειο φλιτζάνι. Συμφωνώ απόλυτα. Και μετά υπάρχει η καφετιέρα σταγόνας, η οποία είναι βολική για την παρασκευή μεγαλύτερων ποσοτήτων. Απολύτως. Είναι τέλειο για τα πρωινά που χρειάζεστε πολλά φλιτζάνια για να περάσετε τη μέρα. Κάθε μέθοδος έχει τη γοητεία της και νομίζω ότι εξαρτάται πραγματικά από την περίσταση και τη διάθεση. Οριστικά. Είναι διασκεδαστικό να πειραματίζεσαι με διαφορετικές τεχνικές για να βρεις τι ταιριάζει καλύτερα στο γούστο σου. Μάθημα 23. Διακοπές στον Καναδά. Η πρώτη ημέρα του Ιουλίου είναι η ημέρα του Καναδά, μια εποχή για εορτασμό και προβληματισμό για την ιστορία της χώρας. Αυτό είναι σωστό. Είναι μια υπέροχη περίσταση γεμάτη με πυροτεχνήματα, παρελάσεις και κοινοτικές εκδηλώσεις. Απολύτως. Είναι μια μέρα που οι Καναδοί συγκεντρώνονται για να γιορτάσουν τον πολιτισμό και την κληρονομιά τους.
Και μετά, το Σεπτέμβριο, υπάρχει η Εργατική ημέρα, η οποία τιμά τις συνεισφορές των εργαζομένων σε διάφορους τομείς. Ακριβώς. Η εργατική πρωτομαγιά σηματοδοτεί το τέλος του καλοκαιριού για πολλούς, καθιστώντας την εποχή για χαλάρωση και οικογενειακές συγκεντρώσεις. Ναι. Είναι ενδιαφέρον πως αυτές οι διακοπές αντικατοπτρίζουν τις αξίες και την ιστορία του Καναδά. Στα σίγουρα. Κάθε γιορτή προσφέρει έναν μοναδικό τρόπο εκτίμησης των διαφορετικών πολιτισμών που απαρτίζουν το έθνος. Οριστικά. Είναι υπέροχο να βλέπεις τις κοινότητες να ενώνονται σε εορτασμούς, δημιουργώντας μια αίσθηση του ανήκειν και της υπερηφάνειας. Συμφωνώ. Αυτές οι γιορτές μας θυμίζουν την κοινή μας ιστορία και τη σημασία του να γιορτάσουμε μαζί. Μάθημα 24. Παρουσίαση προϊόντων. Απολύτως. Είναι μια εξαιρετική πλατφόρμα για να προβάλλω τα προϊόντα μου και να προσεγγίσω αποτελεσματικά πιθανούς πελάτες. Αυτό είναι φανταστικό. Η χρήση των μέσων κοινωνικής δικτύωσης μπορεί πραγματικά να βοηθήσει στην επέκταση του κοινού σας και στην αύξηση της προβολής. Ακριβώς. Επιτρέπει την άμεση αλληλεπίδραση με τους πελάτες, η οποία μπορεί να δημιουργήσει εμπιστοσύνη και αφοσίωση. Ναι. Η αλληλεπίδραση με το κοινό σας μέσω αναρτήσεων και ιστοριών μπορεί να δημιουργήσει μια πιο προσωπική σύνδεση. Στα σίγουρα. Τα σχόλια από τους πελάτες μπορούν επίσης να βοηθήσουν στη βελτίωση των προϊόντων και στην προσαρμογή των προσφορών στις ανάγκες τους. Απολύτως. Είναι σαν να συζητάτε με το κοινό σας, κάτι που είναι ανεκτήμητο για την ανάπτυξη. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως αυτή η προσέγγιση μπορεί να επηρεάσει θετικά την επιχείρησή μου και να με συνδέσει με περισσότερους ανθρώπους. Οριστικά. Είναι μια συναρπαστική στιγμή για να εξερευνήσετε νέους δρόμους για δημιουργικότητα και σύνδεση. Συμφωνώ. Ας συλλάβουμε μερικές ιδέες για να αξιοποιήσουμε στο έπακρο αυτή την ευκαιρία. Μάθημα 25. Πολιτικές λύσεις. Αυτή η κατάσταση παραμένει παραβίαση του διεθνούς δικαίου και μπορεί να επιληθεί μόνο σε πολιτικό επίπεδο. Αυτό είναι ένα σημαντικό σημείο. Τονίζει την ανάγκη για διάλογο και διαπραγμάτευση μεταξύ των εθνών. Ακριβώς. Η κατανόηση διαφορετικών προοπτικών είναι ζωτικής σημασίας για την έβρεση κοινού εδάφους και την επίλυση συγκρούσεων. Ναι. Είναι σημαντικό για τους ηγέτες να συμμετέχουν σε επικοδομητικές συζητήσεις για την προώθηση της ειρήνης και της συνεργασίας. Απολύτως. Πολιτικές λύσεις απαιτούν υπομονή και δέσμευση από όλα τα εμπλεκόμενα μέρη. Στα σίγουρα. Είναι μια υπενθύμηση ότι η διπλωματία είναι συχνά ο καλύτερος δρόμος για μόνιμες λύσεις. Συμφωνώ. Οι συλλογικές προσπάθειες μπορούν να οδηγήσουν σε βιώσιμες λύσεις που ωφελούν όλους. Οριστικά. Είναι σημαντικό για τις κοινωνίες να συνεργαστούν για να προασπίσουν τη δικαιοσύνη και τη δικαιοσύνη σε παγκόσμια κλίμακα. Καλά τα είπες. Η υπεράσπιση ειρηνικών λύσεων μπορεί να δημιουργήσει ένα κυματιστικό αποτέλεσμα, εμπνέοντας τις μελλοντικές γενιές. Μάθημα 26. Διάταξη κουζίνας. Η τραπεζαρία βρίσκεται δίπλα στην κουζίνα, καθιστώντας τη βολική για το σερβίρισμα των γευμάτων κατά τις συγκεντρώσεις. Αυτό είναι υπέροχο. Μια καλά σχεδιασμένη διάταξη μπορεί πραγματικά να βελτιώσει τη ροή ενός σπιτιού, ειδικά όταν διασκεδάζει επισκέπτες. Απολύτως. Η κουζίνα διαθέτει ηλεκτρική κουζίνα και ψυγείο, τα οποία είναι απαραίτητα για την προετοιμασία των γευμάτων. Ναι. Το να έχετε αυτές τις συσκευές κοντά βοηθάει στην απλοποίηση της διαδικασίας μαγειρέματος, καθιστώντας το πιο ευχάριστο. Ακριβώς. Είναι ωραίο να έχετε τα πάντα εύκολα προσβάσιμα κατά το μαγείρεμα, δημιουργώντας έναν αποτελεσματικό χώρο εργασίας.
Συμφωνώ. Και μια ανοιχτή διάταξη μπορεί να ενθαρρύνει την αλληλεπίδραση μεταξύ του μάγειρα και των καλεσμένων, κάτι που προσθέτει στην ατμόσφαιρα. Οριστικά. Κάνει τη γευστική εμπειρία πιο κοινή και ελκυστική για όλους τους εμπλεκόμενους. Στα σίγουρα. Λατρεύω τα σπίτια που δίνουν προτεραιότητα στη λειτουργικότητα, διατηρώντας παράλληλα μια ζεστή, φιλόξενη αίσθηση. Ακριβώς. Ένας καλά μελετημένος χώρος μπορεί να μετατρέψει το μαγείρεμα και το φαγητό σε μια απολαυστική εμπειρία. Μάθημα 27. Χορτοφαγικά πιάτα. Θέλω να δοκιμάσω μερικά νέα πιάτα για χορτοφάγους. Κάμια πρόταση? Απολύτως. Ένα από τα αγαπημένα μου είναι ένα χορταστικό εστίωβο λαχανικών με ένα μείγμα από πολύχρωμα λαχανικά και μια γευστική σάλτσα. Ακούγεται νόστιμο. Τα stir fries είναι τόσο ευέλικτα και μπορούν να προσαρμοστούν ανάλογα με την εποχή. Ναι. Μπορείτε να προσθέσετε τόφου ή ρεβίθια για πρωτεΐνη, καθιστώντας το ένα πλήρες γεύμα. Φοβερή ιδέα. Μου αρέσει το πως τα χορτοφαγικά πιάτα μπορούν να είναι τόσο θρεπτικά όσο και χορταστικά. Ακριβώς. Μια άλλη επιλογή θα μπορούσε να είναι μια σούπα φακές. Είναι ανακουφιστικό και γεμάτο γεύση. Είναι τέλειο για τις ψυχρές μέρες. Οι φακές είναι μια εξαιρετική πηγή πρωτεΐνης και φυτικών ινών. Στα σίγουρα. Και μην ξεχνάτε τις γεμιστές πιπεριές. Είναι πάντα επιτυχία και φαίνονται όμορφα στο πιάτο. Εκπληκτική επιτυχία. Πεινάω και μόνο που το σκέφτομαι. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα μαγειρικής για να δοκιμάσουμε αυτές τις συνταγές μαζί. Μάθημα 28. Πολιτικός λόγος. Η ομιλία του Έντουαρντ Κέννεντι στο συνέδριο του Δημοκρατικού Κόμματος το 1980 ήταν αρκετά εντυπωσιακή και αξέχαστη. Απολύτως. Τα λόγια του αντίχησαν σε πολλούς ανθρώπους, δίνοντας έμφαση στην ελπίδα και την ενότητα σε δύσκολες στιγμές. Ακριβώς. Μίλησε με πάθος για την ανάγκη για πρόοδο και κοινωνική δικαιοσύνη, που εξακολουθεί να αισθάνεται επίκαιρη σήμερα. Ναι. Είναι ενδιαφέρον πως οι πολιτικές ομιλίες μπορούν να εμπνεύσουν την αλλαγή και να παρακινήσουν τους πολίτες να ασχοληθούν περισσότερο. Στα σίγουρα. Η ικανότητα του Κέννεντι να συνδέεται με το κοινό μέσω των προσωπικών του ιστοριών έκανε μόνιμη εντύπωση. Οριστικά. Είναι αυτές οι συναισθηματικές συνδέσεις που μπορούν να κινητοποιήσουν την υποστήριξη για σημαντικές αιτίες. Συμφωνώ απόλυτα. Ο λόγος του είναι μια υπενθύμηση της δύναμης της ρητορικής στη διαμόρφωση της κοινής γνώμης και πολιτικής. Απολύτως. Μας ενθαρρύνει να ακούμε τους ηγέτες μας και να τους λογοδοτούμε για τις υποσχέσεις τους. Καλά τα είπες. Τέτοιες ομιλίες μπορούν να πυροδοτήσουν το πάθος και να οδηγήσουν τη συλλογική δράση προς ένα καλύτερο μέλλον. Μάθημα 29. Θετικές συνήθειες. Αυτό θα έκανα αν μπορούσα να επιστρέψω στη ζωή μου. Στην πραγματικότητα, νομίζω ότι θα συνηθίσω να το κάνω τώρα. Ακούγεται σαν μια υπέροχη ανάλυση. Η καθιέρωση θετικών συνηθιών μπορεί πραγματικά να αλλάξει τη ζωή μας. Ακριβώς. Ποτέ δεν είναι αργά για να αρχίσετε να κάνετε αλλαγές που μπορούν να οδηγήσουν σε προσωπική ανάπτυξη και ολοκλήρωση. Ναι. Μικρές, συνεπείς ενέργειες μπορούν να δημιουργήσουν δυναμική με την πάροδο του χρόνου και να οδηγήσουν σε σημαντικές βελτιώσεις. Απολύτως. Έχω συνειδητοποιήσει ότι η εστίαση σε μια συνήθεια τη φορά καθιστά ευκολότερο να τη διατηρήσεις. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Σας επιτρέπει να ενσωματώσετε πλήρως την αλλαγή στη ρουτίνα σας χωρίς να αισθάνεστε υπερβολικοί. Συμφωνώ. Επιπλέον, το να γιορτάζετε μικρές νίκες στην πορεία μπορεί να διατηρήσει το κίνητρο ψηλά.
Οριστικά. Είναι σημαντικό να αναγνωρίζουμε την πρόοδο, όσο μικρή κι αν είναι, καθώς μας ενθαρρύνει να συνεχίσουμε. Καλά τα είπες. Ας υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλο στην ανάπτυξη αυτών των θετικών συνηθιών και ας μοιραστούμε τις εμπειρίες μας στην πορεία. Μάθημα 30. Αγορά καπέλων. Ναι, είδα μερικά ωραία καπέλα σε ένα κατάστημα κοντά. Έχουν μια εξαιρετική επιλογή που πραγματικά τράβηξε το μάτι μου. Αυτό ακούγεται φοβερό. Τα καπέλα μπορούν να είναι ένας τόσο διασκεδαστικός τρόπος για να εκφράσετε το προσωπικό σας στυλ και να προσθέσετε αίσθηση σε έναν ντύσιμο. Απολύτως. Λατρεύω πως ένα καπέλο μπορεί να αλλάξει εντελώς την ατμόσφαιρα αυτού που φοράτε. Ναι. Είτε πρόκειται για ένα casual καπέλο είτε για ένα κομψό καπέλο με φαρδί γύσο, υπάρχει κάτι για κάθε περίσταση. Ακριβώς. Νομίζω ότι μπορεί να πάρω ένα για το καλοκαίρι για να κρατήσω τον ήλιο μακριά από τα μάτια μου ενώ δείχνω μοντέρνα. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Επιπλέον, ένα καλό καπέλο μπορεί να προστατεύσει το πρόσωπό σας από τις βλαβερές ακτίνες UV. Οριστικά. Είναι πρακτικό και κομψό ταυτόχρονα, κάτι που είναι πάντα κερδισμένο. Στα σίγουρα. Ας δούμε μαζί αυτό το κατάστημα. Θα ήθελα πολύ να δω τα καπέλα για τα οποία μιλάτε. Σαν σχέδιο ακούγεται. Η αγορά καπέλων θα μπορούσε να είναι μια διασκεδαστική περιπέτεια και ίσως ανακαλύψουμε μερικά μοναδικά ευρήματα.